fruits, φρούτα, apple, μήλο, banana, μπανάνα, orange, πορτοκάλι, tangerine, μανταρίνι, lemon, λεμόνι, lime, άσβεστος, grapefruit, φράπα, grapes, σταφύλια, watermelon, καρπούζι, melon, πεπόνι, pineapple, ανανάς, mango, μάγκο, peach, ροδάκινο, nectarine, νεκταρίνι, pear, αχλάδι, plum, δαμάσκηνο, cherries, κεράσια, cherry, κεράσι, sweet cherry, γλυκό κεράσι, apricot, βερίκοκο, kiwi, ακτινίδια, avocado, αβοκάντο, pomegranate, ρόδι, papaya, παπάγια, fig, σίκο, date, ημερομηνία, persimmon, διόσπιπος, passion fruit, φρούτο του πάθους, guava, γουάβα, dragon fruit, φρούτο δράκου, φρούτα, fruits, μήλο, apple, μπανάνα, banana, πορτοκάλι, orange, μανταρίνι, tangerine, λεμόνι, lemon, άσβεστος, lime, φράπα, grapefruit, σταφύλια, grapes,
Καρπούζι. Watermelon. Πεπόνι. Melon. Ανανάς. Pineapple. Μάγκο. Mango. Ροδάκινο. Peach. Νεκταρίνι. Nectarine. Αχλάδι. Pear. Δαμάσκηνο. Plum. Κεράσια. Cherries. Κεράσι. Cherry. Γλυκό κεράσι. Sweet cherry. Βερίκοκο. Apricot. Ακτινίδια. Kiwi. Αβοκάντο. Avocado. Ρόδι. Pomegranate. Παπάγια. Papaya. Σίκο. Fig. Ημερομηνία. Date. Διόσπιπος. Persimmon. Φρούτο του πάθους. Passion fruit. Γουάβα. Guava. Φρούτο δράκου. Dragon fruit.